σε αυτό το κλίμα της ραγδαία επιταχυνόμενης ελληνοτουρκικής συνεννόησης, διάβασα χθες ένα, θα έλεγα, αρκετά ορθολογικό, γιατί πολλοί λένε ότι να υπάρχει ορθολογικό είναι, άρθρο του διδάκτορα του Πανεπιστημίου της Γενέβης, εκπαιδευτικού συγγραφέα και αρθρογράφου, με πυκνή αρθρογραφία πάνω στα ζητήματα της γεωστρατηγικής γεωπολιτικής των εθνικών, του κυρίου Μελέτη Μελετόπουλου, με τίτλο «Παγίδα». Προσέξτε, δεν είναι από τους αρθρογράφους που είναι κατά των συνομιλιών, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος απλά θεωρεί με τα εργαλεία που έχει μπροστά του ότι αυτό το σενάριο της ελληνοτουρκικής συνεννόησης προωθείται από τρεις πλευρές. Πρώτον, από τους συμμάχους που ευελπιστούν να επανεγκολποθούν την Τουρκία μετά την όποια απομάκρυσή της από τη Δύση. Δεύτερον, η ίδια η Τουρκία που δεν παρετείται, όπως λέει, μένα από τα επεκτατικά της σχέδια στο Αιγαίο, αλλά διερευνά την πιθανότητα να χρησιμοποιήσει εναλλακτικές μεθόδους αφού το bullying απέτυχε. Και τρίτον, επί ελληνικού εδάφους η σχολή που υποστηρίζει την ελληνοτουρκική συνεννόηση πάση θυσία, έστω και με τίμημα, την εκχώρηση κυριαρχικών δικαιωμάτων στην Τουρκία. Κύριε Μελετόπουλε, καλημέρα σας. Καλημέρα σας, κύριε Σαχίνη, καλημέρα και στους ακροατές σας. Ξέρετε, μέχρι και σήμερα το πρωί, χθες το βράδυ για την ακρίβεια, υπήρχε μια αντίληψη ότι επανενεργοποιήθηκε αυτό που στην Ελλάδα το έχουμε κάνει και στρατηγική κάποιοι, η διπλωματία των σεισμών. Πλην όμως ήρθε το δεξί χέρι του Ερντογάν, ο απόλυτος άνθρωπος κατά κάποιους, ο κύριος Καλίνα μας πει ότι κοιτάξτε, υπάρχει ένας μηχανισμός που τα συζητάμε όλα με την Ελλάδα πολύ πριν τους σεισμούς. Αυτό αλλάζει σε κάτι την αντίληψη που έχετε του σενάριου περί ελληνοτουρκικής συνεννόησης ή το επιτείνει? Όχι, κύριε Σαχίνη μου, διότι είχαμε υπόψη μας όσοι παρακολουθούμε τα ελληνοτουρκικά ότι υπήρχε ένας παρασκηνιακός διάλογος, ο οποίος δεν απεκρίβει άλλωστε Έλληνες διπλωμάτες, διπλωματικοί σύμβουλοι του Πρωθυπουργού και της κυβέρνησης συνομιλούσαν με τον κύριο Καλίν, συναντήσεις αυτές ήταν γνωστές, ήταν δημόσιες, δεν έμειναν μυστικές, απλά δεν ξέραμε το περιεχόμενο. Προφανώς λοιπόν υπήρχε ένας διάβλος επικοινωνίας, άρα δεν υπήρχε, ας πούμε, η απόλυτη στιγή αφυρμάτου όπως επιχειρούσαν να μας πείσουν ορισμένες πλευρές. Ναι, είχε σταματήσει η επίσημη συνεννόηση μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας, αλλά υπήρχε η ανεπίσημη και η παρασκηνιακή. Απλά δεν ξέραμε το περιεχόμενο. Mm-hmm. Νομίζω ότι αυτό το οποίο επιχειρείται σήμερα είναι να αξιοποιηθεί εντός εισαγωγικών η, ας πούμε, καταπράινση των συναισθημάτων λόγω της βοήθειας που προσέφερε η Ελλάδα στην Τουρκία μετά τους φοβερούς σεισμούς, ώστε να προωθηθεί στη βάση μιας υποτιθέμενης καλής συνεννόησης ένας νέος γύρος διαλόγου Ελλάδας-Τουρκίας, στον οποίο διάλογο η Τουρκία μόνον απαιτεί και δεν προσφέρει τίποτα, ενώ η Ελλάδα δεν απαιτεί τίποτα και μέχρι στιγμής πάντως δεν είναι διατεθειμένη και να συζητήσει τα κυριαρχικά μας δικαιώματα πλην της υφαλοκρηπίδας, και ελπίζω αυτό το μέχρι στιγμής να συνεχιστεί εσαΐ, διότι ο διάλογος φυσικά και πρέπει να γίνει με τους Τούρκους, αλλά πάντοτε με βάση το διεθνές δίκαιο και τις συνθήκες που ισχύουν και την απόλυτη δική μας προσήλωση, αμετακίνητη προσήλωση στην εθνική μας ακεραιότητα. Λοιπόν, αν λοιπόν πρόκειται να ξεκινήσει ένα διάλογο στον οποίο εμείς θα έχουμε ξεκαθαρίσει ότι δεν είμαστε διατεθειμένοι να δώσουμε κάτι που μας ανήκει, αλλά να συζητήσουμε την υφαλοκρηπίδα, να συζητήσουμε ενδεχομένως την βελτίωση των διμερών σχέσεων, την καλλιέργεια πολιτιστικών και εμπορικών ανταλλαγών, όλα αυτά τα πράγματα βεβαίως είναι σωστά, αλλά πάντοτε με βάση την απόλυτη προσήλωσή μας στην εθνική ακαιρεότητα. Δηλαδή, θέματα όπως η αποστρατικοποίηση των νησιών του Αιγαίου, ούτε καν ίχνος νύχτης δεν πρέπει να υπάρχουν σε αυτό το διάλογο. Θέματα όπως η κυριότητα νησίδων, βραχονησίδων, η οποία είναι σαφή σύμφωνα με τις συνθήκες και προβλέπεται, αν θέλετε, η ελληνική τους κυριότητα, ούτε καν ίχνος νύχτης σε τέτοιο διάλογο. Να συζητήσουμε θέματα εντός του πλαισίου του διεθνούς δικαίου και των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων, βεβαίως ναι.
Κύριε Μελετόπουλε, θέλω να σας ρωτήσω, γιατί καταγίνεστε χρόνια, δεν είστε όψιμος σε αυτή την ιστορία. Θέλω να σας ρωτήσω ευθέως, αισθάνεστε ότι η ελληνική πολιτική και οικονομική, τολμώ να πω, ελίτ, απλά εκφέρει την άποψη περί στρατηγικής ψυχραιμίας και την ίδια ώρα οδηγείται σε καταστάσεις που είναι χειρότερες ακόμη και από την φιλανδοποίηση, άλλος όρος που έχει εισαχθεί από κάποιους. Θέλω να πω, εδώ η Τουρκία αλλάζει την ταχύτητα εξωτερικά επικοινωνιακά και πάει με επιθέσεις συναισθήματος, όπως είπατε, και να καθίσουμε να τα βρούμε. Είναι η ίδια Τουρκία που μέχρι και πριν 1,5-2 μήνες έλεγε ότι θα ρίξει ένα ταϊφούν στην Ακρόπολη. Δεν έχει πάρει τίποτα πίσω από όλα όσα είναι η στρατηγική βάθου της. Και όμως ο επισπεύδων σε αυτή την ιστορία εμφανιζόμαστε εμείς. Κοιτάξτε, αυτό συνέβαινε τα τελευταία χρόνια η σταθερή βάση. Δηλαδή η Ελλάδα να εμφανίζεται όσο διακαώς επιθυμών και επισπεύδων έναν δημιουργικό διάλογο με την Τουρκία, χωρίς να υπάρχει αντικείμενο αυτού του διαλόγου. Δηλαδή, ωραία, διάλογος με τι αντικείμενο? Εμείς γιατί πρέπει να συζητήσουμε κάτι με την Τουρκία? Γιατί πρέπει εμείς να συζητήσουμε κάτι με την Τουρκία? Δηλαδή εμφανιζόταν ένα μέρος των αναλυτών ως, ας πούμε, ως εάν να επιθυμούσαν μία συζήτηση με αντικείμενο απροσδιοριστό, διότι οι Τούρκοι θέτουν αντικείμενα τα οποία εμείς δεν μπορούμε να συζητήσουμε. Είναι παράνομο, αντισυνταγματικό να συζητήσουμε την αποστρατικοποίηση των νησιών του Αιγαίου, ας πούμε, έτσι. Ή την κυριότητα Βραχονησίδων ή την επίρρεια του Καστελόριζου. Λοιπόν, εμφανιζόντουσαν λοιπόν διάφοροι εδώ οι μέτεροι να ζητούν, να επιθυμούν διακαώς ένα διάλογο, ο οποίος δεν έχει κανένα λόγο για μας. Έχει λόγο μόνο για τους Τούρκους, οι οποίοι διεκδικούν από την Ελλάδα. Διεκδικούν παρανόμως, έχουν παράνομες διεκδικήσεις από την Ελλάδα. Άρα οι Τούρκοι έπρεπε να επιθυμούν ένα διάλογο, όχι εμείς. Εμείς λοιπόν, όταν λέω εμείς, ενώ κάποιοι στρατιώτες εδώ στην Ελλάδα έχουν μια άποψη ότι πρέπει να πάμε σε διάλογο με τους Τούρκους. Να αναφέρω λοιπόν συγκεκριμένα ονόματα. Ο σεβαστός κοινωνιολόγος και πολύ φίλος μου Νίκος Μουζέλης, άλλοτε καθηγητής του LSE, έγραψε σε μια ημερήσια εφημερίδα ότι πρέπει να πάμε σε ανοιχτό διάλογο με τους Τούρκους στη Χάγη, με ατζέντα ανοιχτή. Δηλαδή να βάλουμε μέσα, ξέρω εγώ, την κυριότητα, την εθνική μας κυριαρχία στα Επτάνησα, ας πούμε. Ή ξέρω εγώ, το αν οι Τούρκοι θα έχουν δικαίωμα να εγκαταστήσουν, ξέρω εγώ, στρατεύματα στην Ακρόπολη. Έτσι, αυτό σημαίνει ανοιχτή ατζέντα. Οι Τούρκοι βάζουν ό,τι θέλουν μέσα. Και τέτοιου είδους άποψη εκπορευόμενη από έναν άνθρωπο σημαντικό προβληματίζει. Και άλλοι άνθρωποι έθεσαν τέτοιου είδους, ας πούμε, προτάσεις. Και άλλοι άνθρωποι έγραψαν επωνύμως ότι πρέπει η Ελλάδα να πάει με ανοιχτή ατζέντα με τους Τούρκους. Έτσι. Δηλαδή θέλω να πω ότι αυτό έχει υπηρετεί μόνο τους Τούρκους. Τώρα, εάν στην ανοιχτή ατζέντα είχαμε να βάλουμε και εμείς θέματα, τότε θα μπαίναμε πλέον στο φρενοκομείο. Δηλαδή η Ελλάδα θα ζητάει την πόλη, οι Τούρκοι θα ζητάνε την Αθήνα. Αυτό δεν λειτουργεί έτσι ένας διάλογος. Απ' την άλλη μεριά, θα μπορούσε η Ελλάδα όμως να θέσει δεχόμενη να συζητήσει με τους Τούρκους την υφαλοκρηπίδα, ας πούμε, που είναι ένα σοβαρό θέμα και που εκεί θα μπορούσε να γίνει κάποια συνεννόηση. Να βάλει όμως στην ατζέντα η Ελλάδα το θέμα Κύπρου και της Τενέδου. Διότι τα δύο αυτά νησιά που βρίσκονται στην είσοδο των Δαρδανελίων, έτσι, προβλέπονται από τη συνθήκη της Λοζάνης ως τουρκικά, αλλά υπό τον όρο ότι θα υπάρχει ελληνική αυτοδιοίκηση. Ακόμα και ελληνική αστυνομία προβλέπεται από το άρθρο 14 της συνθήκης της Λοζάνης για την Ήπειρο και την Τένοδο. Γιατί η Ελλάδα δεν θέτει αυτά τα δύο νόμιμα θέματα προς συζήτηση στο διάλογο με τους Τούρκους? Άρα να γίνει διάλογος, ναι, μόνο με θέματα που προβλέπονται από τις συνθήκες, μόνο στη βάση του διεθνούς δικαίου. Να θέσουν οι Τούρκοι λοιπόν θέματα υφαλοκρηπίδας, να θέσουμε και εμείς θέμα Ήπειρο και Τένοδο. Αυτός είναι ο μόνος νοητός σοβαρός διάλογος. Όλα τα άλλα από μεν πλευράς Τουρκίας εντύπτουν στη σφαίρα του επεκτατισμού, από δε πλευράς Ελλάδος, εάν γίνουν αποδεκτά τέτοια θέματα, εντύπτουν στη σφαίρα της εθνικής μειοδοσίας, κύριε Σαχίνη. Κύριε Μελετόπουλε, βλέπω είστε πολύ προσεκτικός, το συναντώ και στο δημόσιο διάλογο. Υπάρχει, και θέλω την άποψη, υπάρχει μία άποψη. Την έχω συναντήσει και εγώ. Μου έχουν πει ότι, μα αφού λες ότι είναι καθαρά τα δικαιώματά μας στα νησιά, τι σε εμποδίζει? Έχουμε τη δύναμη του δικαίου να πάμε και αυτά ακόμη στη Χάγη. Όταν τους ρωτήσεις, μα καλά το δικαίωμά σου θα το πας να αποφανθεί ένας δικαστής αν η Χίο είναι ελληνική, το λες με τα καλά σου,
Το δικαίωμα αυτό είναι στο όνομα της κυριαρχίας του ελληνικού λαού. Αυτό είναι η κυριαρχία. Όπως επίσης, τι σας ενοχλεί να πάμε τα χωρικά ύδατα στη Χάγη, σοβαρά? Θέλω όμως την άποψή σας. Ναι, η άποψή μου είναι ότι αν έρθετε εσείς και μου πείτε ότι ξέρετε, αμφισβητώ την ιδιοκτησία του σπιτιού σου και θέλω να πάμε στο δικαστήριο, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να πάω στο δικαστήριο για το σπίτι μου. Αυτό ισοδυναμεί με αυτό που, αυτή την άποψη που αναφέρω. Δηλαδή θα πάω στο Διεθνές Δικαστήριο για θέματα λιγμένα εδώ και έναν αιώνα, από το 1923. Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να γίνει διεθνής διαιτησία, να επιδικαστεί, να παρέμβει η διεθνής δικαιοσύνη για θέματα τα οποία είναι λελειμμένα. Δεν έχουμε κανένα λόγο να πάμε για τέτοια θέματα. Και να σας πω και κάτι. Αν μου πείτε τι φοβάστε, να σας πω τι φοβάμαι. Ότι υπάρχει περίπτωση ένα διεθνές δικαστήριο με μια σύνθεση Χ, που πιθανώς να επηρεάζεται από παράγοντες Χ, να δώσει μια ερμηνεία του διεθνούς δικαίου που να μου απομειώνει εμένα την εθνική μου κυριαρχία, η οποία είναι σαφής βάση των συνθήκων. Οι συνθήκες ερμηνεύονται και πολλές φορές διαστευλώνονται. Γιατί να πάω λοιπόν εγώ σε μια διαδικασία για θέματα τα οποία είναι σαφή και τα οποία έχουν αποδεχτεί όλες οι μεγάλες δυνάμεις και όλες οι χώρες? Γιατί αυτές οι συνθήκες, όπως ξέρετε, ισχύουν στον ΟΗΕ, στο ΝΑΤΟ, στις διακρατικές σχέσεις. Γιατί να πάω να συζητήσω ένα τέτοιο θέμα το οποίο είναι λελειμμένο τη στιγμή που ένα δικαστήριο λοιπόν 99% βεβαίως θα επιβεβαιώσει την ελληνική κυριαρχία, αλλά 1% μπορεί να επηρεαστεί και να δώσει μια ερμηνεία που θα δώσει την Τουρκία ένα πάτημα. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Γιατί δεν έχω εμπιστοσύνη όπως είναι δομημένη αυτή τη στιγμή η διεθνής κοινότητα. Εγώ ως Έλληνας πολίτης ή υπεύθυνος κυβερνήτης πρέπει να είμαι απολύτως 100% βέβαιος ότι κάθε μέρα θα επιβεβαιώνεται η ελληνική κυριαρχία, οι συνθήκες, το διεθνές δίκαιο του ελληνικού εδάφους. Τώρα, κύριε Βελετόπουλε, θέλω να σας ρωτήσω, αυτή η στροφή επικοινωνιακά της Τουρκίας και επιμένω στο επικοινωνιακά, γιατί επί της ουσίας, ακόμη και μετά τις δηλώσεις Καλίνη, ήρθε ο Τσαβούσογλου και είπε, κοιτάξτε, να τα ξεκαθαρίσουμε. Έχουμε συμφέροντα ζωτικά στην Ανατολική Μεσόγειο, στην Κύπρο, δεν δεχόμαστε τετελεσμένα, να δούμε δικαιότερη κατανομή του υποθαλάσσιου πλούτου στην περιοχή, μια χαρά είναι το τουρκολιβικό, τίποτα δεν έχει πάρει πίσω. Όμως, πέρα από τον παράγοντα Τουρκία και τους επισπεύδοντες στην Ελλάδα, υπάρχουν και οι μεγάλοι παίκτες ισχύως. Θέλω να σας ρωτήσω πόσο μακριά από την πραγματικότητα είναι το ενδιαφέρον επαναρρημούλκησης πλήρως στο δυτικό στρατόπεδο, αν ισχύει, της Τουρκίας με κάποια ανταλλάγματα στην περιοχή από τον αμερικανικό παράγοντα, ο οποίος, εν πάση περιπτώσει, γιατί χθες το άκουσα από έναν άλλοτε διπλωμάτη, τον κύριο Ιφαντή, ότι στο πίσω μέρος των Αμερικανών, του μυαλού τους, μπορεί να υπάρχει και η σκέψη της υπερεθνικής εκμετάλλευσης από αμερικανικές εταιρείες του υποθαλάσσιου πλούτου στην Ανατολική Μεσόγειο, με μία αντιστοιχεία πληθυσμιακή, τι αναλογεί ένα ποσοστό στις χώρες γύρω-γύρω. Και παιδιά, να μην τσακώνεστε. Λοιπόν, ακούστε. Καταρχήν, για να μείνουμε στο γεωστρατηγικό, πριν πάμε στο γεωοικονομικό, δεν πιστεύω επουδενή λόγο, και αυτό που σας λέω δεν είναι μόνο εκτίμηση δική μου, αλλά και πλήθος αντίστοιχων εκτιμήσεων που έρχονται από διάφορες περιοχές, δεν υπάρχει καμία περίπτωση Αμερική να επιθυμεί τον έλεγχο του Αιγαίου από την Τουρκία. Καμία, απολύτως. Διότι η υπερεπέκταση της Τουρκίας εις βάρος της Ελλάδος, εις βάρος της ελληνικής κυριαρχίας, θα δημιουργούσε ένα τέρας στην Ανατολική Μεσόγειο, μια δύναμη δηλαδή η οποία φιλοδοξεί να ξαναγίνει η Οθωμανική Αυτοκρατορία, ένα κράτος το οποίο ασκεί μπούλινγκ στους γείτονές του, ένα κράτος το οποίο απειλεί, προσπαθεί να εκφοβήσει, θέλει να βάλει πόδι στη Λιβύη, θέλει να βάλει πόδι στη Συρία, έτσι στην Αλβανία, στα Σκόπια. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να επιτραπεί στην Τουρκία από το διεθνές σύστημα να επεκταθεί εις βάρος της Ελλάδος. Άρα λοιπόν ότι η Τουρκία θα ενθαρρυνθεί να πάρει ανταλλάγματα στο Αιγαίο προκειμένου να δεχθεί να υπαχθεί εκ νέου στη δυτική σφαίρα κυριαρχίας, το αποκλείω. Αυτό που θα ήθελε η Αμερική για να κατά κάποιο τρόπο να καλοπιάσει την Τουρκία ώστε να την πάρει πίσω, ας πούμε, στο δυτικό στρατόπεδο, θα ήταν να υπάρχει, ας πούμε, ένας διάλογος με την Ελλάδα, ο οποίος να διαρκεί εσαΐ, αλλά ποτέ βεβαίως η Αμερική δεν θα ήθελε ο διάλογος αυτός να βγει από τα όρια του διεθνούς δικαίου, ποτέ δεν θα ήθελε ο διάλογος αυτός να καταλήξει σε απομείωση της ελληνικής κυριαρχίας και σε υπερμεγέθυνση της Τουρκίας. Θα ήθελε όμως η Αμερική μια συνεννόηση, και για να έρθω στο δεύτερο μέλος
μέρος όσων είπατε. Πιστεύω ναι ότι θα ήθελε ένα είδος consortium για την εξαγωγή των ενεργειακών αποθεμάτων, την αξιοποίηση των ενεργειακών αποθεμάτων στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Στο Αιγαίο δεν ενδιαφέρουν τόσο πολύ τα αποθέματα, ενδιαφέρουν περισσότερο αυτά που βρίσκονται νοτιοανατολικά της Κρήτης. Έτσι δηλαδή, είναι, αυτή είναι, αυτή είναι η αλήθεια. Μάλιστα, και την Αθήνη. Λοιπόν, σωστά το τοποθετείτε. Η Αμερική. Ναι. Εκεί λοιπόν εμείς, έχω προτείνει σε άρθρα μου λύση, θα μπορούσε να υπάρχει consortium των εταιριών που θα κάνουν την εξόρυξη της Ελλάδας, της Κύπρου και της Τουρκίας, και στο οποίο κάθε κράτος θα εισπράττει την αναλογία που αντιστοιχεί βάσει των κυριαρχικών των δικαιωμάτων, σύμφωνα με το διεθνέ δίκαιο. Δηλαδή, αν η Τουρκία, ας πούμε, βάσει των κυριαρχικών δικαιωμάτων πρόκειται να πάρει 3% ας πούμε, ή 13%, θα πάρει 3 ή 13%. Δηλαδή, θέλω να πω, ο καθένα θα εισπράττει το μερίδιο που τα αναλογεί βάσει των ορίων του. Άρα, θα έπρεπε να προϋπάρχει με σαφήνεια και με βάση το διεθνέ δίκαιο και το δίκαιο τη θάλασσα η οριοθέτηση. Ακριβώς, κύριε Σαχίνη. Αυτό που λέτε λοιπόν είναι το κουμπί, ότι θα πρέπει πρώτα η Τουρκία να αναγνωρίσει επακριβώς πού τελειώνει η δική της κυριαρχία και πού τελειώνει η ελληνική, και στη συνέχεια πώς θα συμφωνήσουμε να πάμε λοιπόν σε ένα κονσόρτιο με μεγάλη χαρά. Να σας πω και κάτι άλλο. Να δώσουμε και στους Τούρκους και ένα μποναμά. Έχω προτείνει λοιπόν σε άνθρωπο στο παρελθόν ότι αν χρησιμοποιηθούν τα τουρκικά μεγάλα λιμάνια όπως τη Σμύρνη για τον ναύσταθμος του ΤΕΣΜΕ και τα λοιπά, για τον ελιμενισμό και επισκευή των πλοίων που θα κάνουν τις γεωτρήσεις, να πάρουν οι Τούρκοι δικαιώματα ελιμενισμού. Να πάρει και η Κύπρος δικαιώματα ελιμενισμού. Να πάρει και η Ελλάδα, αν χρησιμοποιηθούν. Αλλά υπάρχει τρόπος να είναι παραπάνω, ας πούμε, από αυστηρά τις περιοχές που εμείς, οι οποίες θα αντιστοιχούν στα εμπλεκόμενα κράτη, να υπάρχουν και επιπλέον έσοδα. Δηλαδή θα πρέπει να πληρώσουν κάτι παραπάνω οι ξένες εταιρείες, ώστε να ικανοποιηθούν και τα κράτη που εμπλέκονται. Και εδώ, εν προκειμένου, η Τουρκία, η οποία, ας πούμε, διακατέχεται από μια αγωνία σχετικά με το εισόδημα που θα πάρει από την γεωτρήση. Κύριε Μελετόπουλε, θα κλείσω σήμερα και ελπίζω να τα ξαναπούμε με δύο ερωτήματα. Το ένα είναι ακροατή μας του Γιάννη, που λέει μια ερώτηση για τον κύριο Μελετόπουλο. Αν, το τονίζει το αν, τα δημοσιεύματα που αναφέρουν ότι η Ελλάδα προχωρά ή σκέφτεται να προχωρήσει σταδιακά αλλά σταθερά σε μείωση κρίσιμων οπλικών συστημάτων στο Αιγαίο, είναι αληθή? Τότε μήπως αυτό συνδέεται με την αλλαγή της λεκτικής ρητορικής από την Άγκυρα, ώστε να διευκολυνθεί αυτή η κίνηση εκ μέρους μας? Κοιτάξτε, εγώ δεν έχω διαβάσει κάτι συγκεκριμένο για αλλαγή οπλικών συστημάτων στην νησιά του Αιγαίου. Αυτό που μπορώ να σας πω ως γενική αρχή είναι ότι αλλαγή οπλικών συστημάτων στο Αιγαίο αυτονοήτως σημαίνει αναβάθμιση. Υποβάθμιση σημαίνει μειοδοσία. Δεν υπάρχει απολύτως καμία πιθανότητα μια κυβέρνηση ελληνική, εκλεγμένη από τον ελληνικό λαό, που έχει την πλειοψηφία στο κοινοβούλιο, τη δεδηλωμένη, που, να προβεί σε υποβάθμιση αμυντική του Αιγαίου. Το αποκλείω. Εάν υπήρχε κάτι τέτοιο, θα ήταν μειοδοσία όπως αυτή που έπραξε η Χούντα στην Κύπρο, που απέστειλε την μεραρχία. Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει. Κοιτάξτε, να προσθέσω εδώ ότι πάντοτε όλες αυτές τις διακηρύξεις περί συνεννόησης με την Τουρκία τη συνοδεύει μια σάφια. Ας πούμε, ο κύριος Αλιβιζάτος έγραψε ένα άρθρο στην Καθημερινή, το οποίο εγώ αναπαρήγαγα, ναι, την επίμαχη πρόταση την αναπαρήγαγα στο Twitter και στο Facebook σε χιλιάδες, ας πούμε, αναγνώστες μου, στο οποίο γράφει ότι πρέπει, είναι τώρα η ευκαιρία να σχηματιστεί μια οικουμενική κυβέρνηση μετά τις εκλογές της Δαπλή Αναλογική, η οποία να αναλάβει, να είναι κυβέρνηση ειδικού σκοπού και να αναλάβει να εκμεταλλευτεί το παράθυρο ευκαιρίας και να κάνει μια συμφωνία του Αιγαίου κατά το πρότυπο της συμφωνίας των Πρεσπών. Το δρόμο που χάραξαν Ελευθέριος Βενιζέλος και Μάλατατουρκ το 28-31. Έτσι, αυτό λοιπόν έχει μια σάφεια, διότι ο Μάλατατουρκ και ο Βενιζέλος το 1931 στη συμφωνία που υπέγραψαν, προεβλέπεται ότι η Ελλάδα θα αυξήσει από τα 3 τα 6 τα χωρικά της ύδατα, τα 6 μίλια. Θέλω να πω ότι ήταν μια συμφωνία υποφελής για την Ελλάδα. Αν ο κ. Αλιβιζάτος λοιπόν μας λέει ότι θα κάνει μια συμφωνία αυτός ενδεχομένως ως πρωθυπουργός οικουμενικής κυβερνήσεως, έτσι, γιατί συζητήθηκε για το όνομά του σε σχέση με αυτό που λέμε. Αν θα κάνει λοιπόν μια συμφωνία η οποία θα αυξήσει τα χωρικά μας ύδατα, η οποία θα είναι υποφελής για την Ελλάδα, τότε να μας το διευκρινίσει. Αν όμως πίσω από αυτή την ασάφεια κρύβεται μια πρόθεση να
η Ελλάδα να αποστρατικοποιήσει με τα νησιά ή να κάνει κάτι άλλο το οποίο θα απομειώσει την εθνική της κυριαρχία, κάτι που δεν το πιστεύω διόλου, ότι μπορεί να τολμήσει κάποιος να διανοηθεί να εκφράσει μια τέτοια άποψη γραπτός, δημοσίως κλπ. Τότε, όπως καταλαβαίνετε, θα υπήρχε πρόβλημα. Λοιπόν, τη δεύτερη ερώτηση, γιατί μακρηγόρησα. Κοιτάξτε τώρα, η δεύτερη ερώτηση έχει σχέση με την Κύπρο, λέει εδώ ο φίλος ο Βασίλης. Σε όλα αυτά, κύριε Μελετόπουλε, η ελληνική πολιτική σκηνή μοιάζει ή να το έχει ξεχάσει ή να έχει λοβοτομηθεί. Εν πάση περιπτώσει, η Κύπρος είναι εκτός κάδρου. Σαν να είναι πρόβλημα. Λοιπόν, ακούστε. Η μόνη για μένα νοητή γραμμή για την Κύπρο είναι ότι αυτό που συμβαίνει στην Κύπρο είναι παράνομη εισβολή κατοχή των Τούρκων στο 1 τρίτο της Κυπριακής Δημοκρατίας και ουδεμία συζήτηση πριν την άμεση εκένωση από τουρκικά στρατεύματα και επίκους. Και τελειώνουμε εκεί τη συζήτηση. Όταν οι Τούρκοι με το καλό θα αδειάσουν την περιοχή από στρατεύματα και επίκους και η Κύπρος, ας πούμε, αυτό που ήδη αποκαλούν, δεν θυμάμαι καν πώς το λένε, τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου ή κάτι τέτοιο. Έτσι, αυτό το κομμάτι το παρανόμως αποσπασθένα από την Κυπριακή Δημοκρατία απελευθερωθεί από στρατεύματα και επίκους, τότε να συζητήσουμε για την επαναφορά της Κύπρου σε ένα ενιαίο κράτος όπου οι Τουρκοκύπροι θα έχουν ίσα δικαιώματα και υποχρεώσεις με τους Ελληνοκύπριους, θα είναι ένα κράτος δημοκρατικό το οποίο θα λειτουργεί με τις αρχές της δημοκρατίας των ΗΕ και της χάρτας του ΟΗΕ. Αυτή είναι η μόνη νοητή γραμμή και θεωρώ απαράδεκτο η αδίποτε ελληνική κυβέρνηση να παρεκκλίνει από αυτή τη γραμμή σε φεδρές, ας πούμε, συζητήσεις περί διζωνικής, δικοινοτικής και άλλα πράγματα τα οποία είναι ανυπόστατα, δυσλειτουργικά και απεδείχθηκε ότι κανείς δεν τα θέλει. Διότι επί 30 χρόνια τα ακούμε και δεν έγιναν ποτέ, άρα κανείς δεν τα θέλει κιόλα. Όμως, κύριε Μελετόπουλε, εμφανιστήκαμε βεβαιασμένος να στηρίζουμε την υποψηφιότητα στον IMO Τούρκου υποψηφίου και ενώ γινόντουσαν σε επίπεδο Βρυξελών συνεννοήσεις με την Κύπρο. Αυτό θα είναι. Έπρεπε πρώτα η Ελλάδα να έχει συνεννοηθεί με την Κύπρο για αυτό το θέμα. Και μετά, ναι, να προχωρήσουμε λοιπόν, να πάρει η Κύπρος και η Κύπρος ανταλλάγματα, όχι μόνο εμείς τη θέση του μη μονίμου μέλους του Συμβουλίου Ασφαλείας, να πάρει και η Κύπρος ένα αντάλλαγμα. Και εάν και η Κύπρος λοιπόν πάρει ένα αντάλλαγμα, που για μένα, επαναλαμβάνω, το μόνο αντάλλαγμα είναι η απελευθέρωση του βορείου εδάφους, τότε να συνενέσει και η Κύπρος να γίνει και η Τουρκία πρόεδρος του Διεθνούς Συναστηριακού Οργανισμού. Κύριε Μελετόπουλε, κλείνοντας, ποια είναι λοιπόν, κατά τη γνώμη σας, θα το πω εντελώς χωρίς περικοκλάδες, η μεγάλη παγίδα εδώ? Η μεγάλη παγίδα είναι η κοινή γνώμη χάρη, ας πούμε, ενός συναισθηματισμού που προέκυψε από τους σεισμούς, που ήταν γνήσιος, δεν το αφήσει το αυτό. Οι Έλληνες πράγματι συγκλονίστηκαν από αυτή την ανθρωπιστική τραγωδία και τα λοιπά και έστειλαν βοήθεια, πήγε εκεί και όλα αυτά τα πράγματα. Υπό το κράτος λοιπόν αυτής της συναισθηματικής, ας πούμε, άμβλησης των ελληνοτουρκικών σχέσεων, η ελληνική κοινή γνώμη να αμβλύνει και τα εθνικά της αντανακλαστικά σε μια ενδεχόμενη απόπειρα των Τούρκων να εισαγάγουν σε διάλογο, ας πούμε, θέματα τα οποία είναι απαράδεκτα και μια ενδεχόμενη άκληση της, αν θέλετε, της απολύτου αποφασιστικότητας του ελληνικού κράτους να συζητήσει τέτοια απαράδεκτα θέματα. Νομίζω πάντως ότι δεν υπάρχει νομικά τρόπος να ενσωματωθεί σε ένα διάλογο ούτε θέμα αποστρατικοποίησης του Αιγαίου, ούτε θέμα Καλυστερόζου, ούτε θέμα Βραχονησίδων. Αυτά είναι αντισυνταγματικά, αντιβαίνουν στο διεθνές δίκαιο, αντιβαίνουν στο ελληνικό σύνταγμα. Νομίζω ότι είναι απλά οι ελληνικές κυβερνήσεις προσπαθούν κατά κάποιο τρόπο να εγκλωβίσουν την Τουρκία σε ένα διάλογο. Η Τουρκία από την πλευρά της προσπαθεί να τους εγκλωβίσει σε θέματα που δεν είναι αποδεκτά και έτσι έχουμε φτάσει μέχρι σήμερα στην κατάσταση που έχουμε φτάσει. Σας ευχαριστώ πολύ για τη συνομιλία μας αυτή. Κύριε Σαββίδη, για την ωραία συζήτηση. Καλή σας ημέρα.